Λοιπόν, άμα η Ουέλα φέρει 14, θα κερδίσει. Εντάξει. Όχι, το ζάρι πήγε. Πού είναι ρε παιδιά το ζάρι? Ρε Μάικ! Δεν είναι εδώ. Ούτε εδώ. Νταστίνα είναι εδώ. Όχι! Ναι μαμά, τι έγινε? Πρέπει να φύγουν τα παιδιά. Γιατί μαμά? Εντάξει, τώρα είναι αργό. Καλά. Ωραία. Γεια Μάικ. Παιδιά, βρήκα το ζάρι! Καλά, θα μας πεις έξω. Έλα πάμε. Λοιπόν παιδιά, χάρηκα πολύ που ήρθατε σήμερα. Θα συνεχίσουμε αύριο. Ναι, πάντως, ναι, ωραία. Όποιος έρθει πρώτο σπίτι μου νικάει. Όποια έρθει πρώτη σπίτι μου νικάει. Και θα πάρει το αγαπημένο κόμικ. Πάω. Να ξέρεις, Μάικου, ναι. Είχα φέρει 5 στο παιχνίδι. 5. Λάθος, 13. Οπότε με έφαγε ο Δράκουλας. Δεν πειράζει. Ωραία, πήγαινε. Εντάξει. Γεια σου Μάικου. Γεια σου. Θα σε περάσω Νταστίνα. Hey! Τι ήταν αυτό? Μαμά! Τζόναθαν! Θα πρέπει να πάρω τηλέφωνο. Μαμά! Μαμά! Το πρωί. Γεια σου Τζόναθαν, γύρισα από τη δουλειά. Γεια σου μαμά. Λοιπόν, πού ήσουν χθες το βράδυ? Ήρθε ο Will. Μάλλον, εγώ πάντως δεν ήμουνα εδώ. Πού ήσουν? Ήμουνα στη δουλειά του φίλου μου. Γιατί? Είχα να προσέξω. Όχι να προσέξω, να δουλέψω για αυτόν. Ουέλα δηλαδή. Η Ουέλα δεν ήταν εδώ το βράδυ. Η Ουέλα που ήτανε? Μάλλον θα πήγε στο δωμάτιό της να ανακοιμηθεί. Καλά. Πάω να ελέγξω το δωμάτιό της. Ουέλα, μπορώ να μπω? Θα μπω μόνη μου. Ουέλα! Δεν είναι πάνω στο κρεβάτι της. Μήπως είναι από κάτω? Όχι. Μάλλον θα είναι στο μικρό καταφυγιάκι που έφτιαξε έξω. Και η Ουέλα δεν ήταν στο καταφυγιάκι. Θα καλέσω κάποιον εδώ να είναι εκεί. Ναι. Μήπως είναι εκεί η Ουέλα? Όχι, πήγε σε εσάς. Εντάξει. Θα πάω να δω αν η Ουέλα πήγε στο σχολείο.